συμπερίληψη όλων των βραχυχρόνων μισθώσεων στον νόμο. Κοινότητες αγώνα, συλλογική ζωή, εναντία στα σχέδια του κάθε επενδυτή. Η επέλαση του επενδυτικού κεφαλαίου. Για ακόμη μία φορά φαίνεται πως το κράτος έχει μάθει να ακούει καλά τους ιδιοκτήτες. Στους ενοικιαστές, ούτε εξώσεις, ούτε απειλές. Διέντρωση διαμαρτυρίας ενάντια στο 42ο συνέδριο ενεργητών ακινήτων της Κομιδά. Αυτό είναι σωστό! Να μην πληρώνεις δική, ρεύμα και νερό! Με μεταναστρίες όλες τις γειτονιές και όχι τουριστάκια να κάνουν διακοπές!